Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα παίξουμε το Bob the Robber 2. Είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι και να το! Τώρα το έχουμε βασικά ρε Αναστασία, έχουμε τερματίσει και αυτό. Αυτός ο Ρόμπιν. Παίρνω λεφτά. Ω, ναι. Παντού λεφτά κρύβουνε. Θα με δούνε. Καλή κάμερα. Όχι, θα σε δω. Ο Ρόμπιν είναι αυτός εκεί. Πού είναι ο Ρόμπιν? Αυτός κάπου εδώ είναι. Ω! Τώρα κάνεις γυριστή. Την άνοιξα έτσι. 0-0-80, παιδιά, το θυμάστε? 0-0-80 λοιπόν, γράψτε τα χαρτάκι σας. Σε ένα χαρτί βασικά. Ξέρεις από τι? Όχι, 0-0-80, ξέρουμε. Τώρα πώς πάω? Ξέρεις τι? Βρήκα. Αμάν. Τι είναι αυτό? Ω, περίμενε, ξέρεις. Αυτός είναι... Ξανακάνω αυτό, ξαναπάρ' το. Το έκλεισα. Το έκλεισα αυτό. Πρόσεξε μη συζητή. Space. Αλλά... Καλό παιχνίδι πάντως Ξέρω τι είναι. να κάνω, ξέρω τι να κάνω. Όχι, θέλει κλειδαριά, πρέπει να πατήσεις την κλειδαριά. Δεν θέλει κλειδαριά. Τέλειο παιχνίδι πάντως, θα το παίξετε κι εσείς. Τον έσπασα, παιδί. Ναι. Εδώ είναι ο χρόνος. Έχει χρόνο. Αυτό εδώ είναι παιδιά το ρομπότ. Και στην αυτό το ρομπότάκι. Αυτό. Πηγαίνω τώρα ήσυχα και ωραία. Και θα νικήσω. Έχουμε μια σιρήνα. Άμα πιάσουμε και 3 σιρήνες χαθήκαμε. Κι όμως όχι, νικήσαμε. Well done! Να παίξουμε και τη σερβιτόρα στο... Ναι, μετά αυτό. Παιδιά, είναι τέλειο! 4 λεπτά. Money, 150. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Money.
Όχι, αυτό το έχεις ξαναπαίξει νωρίς, το έχεις τερματίσει. Τους δύο, με τις δύο, με τους δύο μωράχαχους. Είναι δύο χιμπατζίδες αυτοί. Εγώ τους λέω μωράχαχους άλλους. Πρέπει να πας στη βιβλιοθήκη. Γιώργος είναι εδώ. Εδώ είναι ο Γιώργος Νεύς. Είναι καλή τώρα η οθόνη, Ναι. Παιδιά, σε ώρα που δεν μιλάμε, αλλά μπορείτε να το βαρεθείτε το βίντεο. Μπορείτε να το βαρεθείτε, ναι. Αλλά τι να κάνουμε. Άλλο ένα συναγερμό και χαθήκαμε! 6 λεπτά. Γρήγορα, γρήγορα, δώσ' το λίγο ασφάλεια. Πολλά λεφτάκια μαζεύουμε εμείς οι κλέφτες. Όχι στα κανονικά. Όχι κανονικά στο παιχνίδι. Γρήγορα, δώσ' το λίγο για να καταλάβει. Έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Στις βιβλιοθήκες θα κλείνει τα λεφτά. Δώσ' το λίγο για να καταλάβει του κυρίου. Άντε, πήγαινε πάνω. 0,88. Oh no! Το κλείσανε φυλακή το Γιώργο. Λοιπόν, αυτό το παιδιά ήταν το βίντεο. Πήσαμε να σας, όχι τα λέμε τα συνηθισμένα. Κάντε like, subscribe και comments από κάτω για να μας πείτε αν σας αρέσει αυτό το παιχνίδι. Bye!